αυτές τις μέρες. Έχουμε αλλαγές στον ένφια. Έχουμε αλλαγές, ναι. Θα πέσει ο ένφια. Ναι, μόλις χθες ανακοινώθηκε ότι για το 2020 προτείνεται ίσως μια περαιτέρω μείωση του ένφια κατά 10%. Είναι καλό το νέο αυτό. Αυτό είναι οριζόντια, θέλω να σου πω, για όλους 10%. Αυτό δεν έχει ακόμα, δεν έχει βγει κανονιστική η οποία θα μας πει ακριβώς τι και πώς, αλλά φαίνεται ότι υπάρχει μια τάση προς μείωση. Είναι καλό αυτό και σε κάποιες περιπτώσεις, αν δεν μπορείς τουλάχιστον να το σταθεροποιήσεις κάτι, οτιδήποτε είναι προς τη μείωση, πιστεύω ότι είναι καλό. Δείχνει λοιπόν ότι ο ένφια θα μειωθεί. Επίσης με τις αντικειμενικές αξίες φαίνεται ότι εκεί θα γίνει ένα παιχνίδι, δηλαδή σε κάποιες περιοχές θα μειωθούν, σε κάποιες περιοχές θα αυξηθούν, αλλά και εκεί θα δούμε. Φαίνεται ότι πάει προς το καλύτερο. Δηλαδή, σε κάποιες περιοχές οι οποίες πραγματικά έχουν πρόβλημα και ήταν τελείως υπέρογγες οι αντικειμενικές αξίες, είχε γίνει μια οριζόντια αύξηση, ναι. Εκεί φαίνεται να μειώνονται. Θα το δούμε. Είναι προσχέδιο νόμου. Άρα είναι κάτι φυσιολογικό. Εάν πέσουν οι αντικειμενικές αξίες, αυτομάτως πέφτει δηλαδή και η τιμή του ένφια. Ναι, πέφτει και η τιμή του ένφια. Ο οποίος ένφια από το 2020 θα πάει στις 24 δόσεις. Σωστά. Δεν θα πάει στις 12 πλέον. Οπότε αισιόδοξη εξέλιξη και αυτό για πολλούς. Είναι και αυτό αισιόδοξη εξέλιξη. Ανάσα, είναι ανάσα για όλους. Βέβαια, το πόσο καλό είναι να σπάμε τα πάντα σε δόσεις, τουλάχιστον αφού δεν μπορούμε να τα πληρώσουμε, ας γίνουν δόσεις ανεκτές, ούτως ώστε ο κόσμος να μπορεί να τις πληρώσει. Οι 24 δόσεις είναι κάτι το οποίο πραγματικά θα βοηθήσει και η περαιτέρω μείωση στο ένφια κάποια στιγμή πιστεύω ότι θα έρθει σιγά σιγά μακροπρόθεσμα στα 2-3 επόμενα χρόνια να μειωθεί σε ένα σημείο το οποίο να είναι ανεκτό και να είναι και φυσιολογικό. Γιατί υπήρξαν και σχετικές εξαγγελίες ούτως ή άλλως, ακόμα και ναι. Προεκλογικά από τον ναι. Σημερινό Πρωθυπουργό, τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Μένει να δούμε πώς θα εξελιχθούμε. Είναι ένας φόρος που μπήκε μεσούσης της κρίσης και ήταν, νομίζω, έχει ξεσηκώσει τους πάντες. Ήταν ένας φόρος ο οποίος μπήκε προσωρινά, αλλά ξέρετε ότι στην Ελλάδα υπάρχει ουδέ μονιμότερο επί του προσωρινού. Αγιώθηκε. Είναι ένας φόρος ο οποίος θα έπρεπε να έχει αντιστάθμισμα. Είναι ένας αντισταθμιστικός φόρος ο οποίος θα έπρεπε να αποδοθεί σε κάποια πράγματα τα οποία θα έχουν να κάνουν με το αντικείμενο του φόρου. Αυτό δεν νομίζω να έχει γίνει ακόμα. Θα το δούμε. Θα το δούμε. Ήταν φοροεισπρακτικό το μέτρο καθαρά. Γι' αυτό και πρέπει να αποδοθεί δικαιοσύνη στον φόρο αυτό. Θεωρώ ότι πάμε προς αυτή την κατεύθυνση. Ας μην λέμε μεγάλες κουβέντες. Ας περιμένουμε να ψηφιστεί πρώτα στον προϋπολογισμό. Όντως να πούμε την είδηση ότι πάει για 24 δόσεις στο ένφια και πάει και για μείωση 10%. Από 5 έως 10%. Από 5 έως 10%. Αυτή είναι η είδηση της τελευταίας στιγμής. Τι γίνεται. Είναι η είδηση της τελευταίας στιγμής. Πάμε τώρα και σε ένα από τα πολύ ουσιαστικά θέματα. Ομολογώ ότι όταν μου έστειλες σήμερα τις κατηγορίες των θεμάτων που θα συζητήσουμε, δεν είχα μπει ποτέ στη διαδικασία για να υπολογίζω ή να προετοιμάζω τη θερμοκρασία του σπιτιού μου, της κατοικίας μου. Έτσι. Ωστόσο θα πρέπει, όπως θα μας πεις, Πέτρο, να τα προσέχουμε όλα. Να φροντίζουμε για τη σωστή θερμοκρασία στην κουζίνα, τη σωστή θερμοκρασία στα δωμάτια. Έτσι. Ιδανικό για ποιο λόγο, και για το κτίριο, για το. Όχι μόνο για το κτίριο. Το δομικό κομμάτι. Είναι ένα από τα θέματα τα οποία από εδώ και πέρα, μόλις αρχίζουν και τα κρύα λίγο-λίγο, είναι ένα αιώνιο θέμα της οικογένειας. Είναι και θέμα υγείας. Πρωταρχικά είναι θέμα υγείας. Η εσωτερική θερμοκρασία της κατοικίας μας, γενικά του χώρου στους οποίους ζούμε και εργαζόμαστε, είναι πάρα πολύ σημαντική για πάρα πολλούς λόγους. Εμείς εδώ πέρα έχουμε κάνει μία μικρή μελέτη. Θα σας παρουσιάσω μία μικρή μελέτη, την οποία δείχνει αναπεριοχή του σπιτιού, ποια είναι και η ιδανική θερμοκρασία. Καταρχήν, να πούμε ότι η ιδανική υγρασία πρέπει να κυμαίνεται από 30 έως 50% το πολύ. Και πώς το βλέπουμε αυτό? Με ένα μικρό υγρόμετρο. Με ένα μικρό υγρόμετρο. Είναι ένα πάρα πολύ φθηνό αντικείμενο, το οποίο το αγοράζεται από παντού και δείχνει στην ουσία την υγρασία την οποία θα πρέπει να έχει ο κάθε χώρος. Από 30 έως 50% ανάλογα την περίοδο του έτους, δηλαδή καταλαβαίνετε ότι το φθινόπωρο είναι πολύ πιο υγρά τα πράγματα και το καλοκαίρι είναι πολύ πιο στεγνά. Παρ' όλα αυτά όμως η ποιότητα του ύπνου μας και η δυσκολία στην αναπνοή μας μέσα στο σπίτι συνήθως οφείλεται από τα υψηλά επίπεδα της υγρασίας τα οποία υπάρχουν. Και είναι σημαντικό να μπορούμε να ελέγχουμε στο χώρο μας διαρκώς την υγρασία. Πάμε, υγρασία. Να δούμε. Κατοικίας για να καταλάβει και ο κόσμος και αμέσως τι εννοούμε. Ποιες λοιπόν πρέπει να είναι, Πέτρο, οι θερμοκρασίες που πρέπει να επικρατούν λοιπόν, μέσα στο σπίτι. Να πούμε λοιπόν ότι γενικά μία θερμοκρασία στο σπίτι πρέπει να κυμανθεί ανάμεσα από 16 έως 20 με 22 βαθμούς το πολύ. Βέβαια, για το σύνολο του γυναικείου πληθυσμού αυτό είναι εγκληματικό το χειμώνα. Δηλαδή, θεωρώ ότι
οι πιο πολλές από τις γυναίκες θέλουν να πηγαίνει στους 25, στους 27, στους 28, στους 30, για να αισθάνονται μια έτσι ζέστη και, και θαλπορία. Δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα για το σπίτι. Γίνεται μια κόλαψη μικροβίων τεράστια και ένας αέρας ο οποίος αναπνέουμε πάρα πολύ βαρύς. Έτσι λοιπόν, λέμε ότι στην κουζίνα είμαστε γύρω στους 18 βαθμούς, τραπεζαρία, σαλόνι από 20 έως 22. Η κουζίνα δεν είναι και να δουλεύουν και τα μάτια της κουζίνας. Όχι, η κουζίνα είναι 18, γι' αυτό ακριβώς το λόγο, Λευτέρη. Ότι συνήθως έχουμε την κουζίνα η οποία ανάβει το μάτι και έρχεται και αντισταθμίζει αυτή τη διαφορά. Μάλιστα. Και επειδή έχει να κάνει και με νοπά λαχανικά, έχει να κάνει με φρούτα, δεν είναι δυνατόν να έχουμε έκθεση 24, 25 και 26 βαθμών εκεί πέρα. Οπότε λοιπόν διαρκώς πρέπει να είμαστε σε μια κατάσταση να μπορούμε να συντονίζουμε και να εξισώνουμε τη θερμοκρασία του εξωτερικού περιβάλλοντος με το εσωτερικό περιβάλλον. Πάμε να δούμε τις επόμενες θερμοκρασίες. Σαλόνι ή αίθουσα διαμονής το 20-22, λουτρός το 18-22, τουαλέτα 18-22, κρεβατοκάμαρα 18-20, γραφείο 18-20. Εδώ να μείνουμε λίγο στην κρεβατοκάμαρα, ναι, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι ο χώρος γιατί που έχει να κάνει με τον ύπνο. Τις περισσότερες ώρες και ειδικά τις βραδινές που κοιμόμαστε. Έχει να κάνει με τον ύπνο μας. Πρέπει οπωσδήποτε να μην υπερβαίνει τους 20 βαθμούς ή θερμοκρασία χειμώνα-καλοκαίρι. Δηλαδή τα λάθη τα οποία κάνουμε να ρυθμίζουμε το κεντρικό σύστημα στους 24, 25, 26, 27 βαθμούς, αυτό το βρίσκουμε μπροστά μας στην ποιότητα του ύπνου μας. Άρα λοιπόν, μία ιδανική υγρασία στο 50% με 55% και μία θερμοκρασία δωματίου στους 19 βαθμούς. Είναι το ιδανικό. Είναι το ιδανικό για να κάνεις τον καλύτερο ύπνο. Κοίταξε να δεις που κάποιους χειμώνες βγάζουμε το βράδυ μας, τη νύχτα μας, τον ύπνο μας με μία σόμπα μέσα στο σπίτι. Είναι εγκληματικό. Στο δωμάτιο. Είναι εγκληματικό αυτό, γιατί αναπνές πάρα πολύ βαρύ, που λέμε εμείς, αέρα. Αέρα με πολύ μεγάλο ποσοστό υγρασίας, το οποίο σου δυσχεραίνει την αναπνοή. Και επειδή στο σύνολό τους όλοι σχεδόν είμαστε αλλεργικοί, έχουμε κάποια άσματα, έχουμε μια δυσκολία στους πνεύμονές μας, φαντάσου πόσο πολύ επιβαρύνουμε την ποιότητα του ύπνου μας. Και θα πάμε και στην τελευταία ενότητα, το οποίο για μένα είναι πολύ σημαντικό για τα μωρά. Θα το πούμε και για τα νεογέννητα. Έχουμε τα μπάλετς. Έχουμε τα μπάλετς αυτά τα οποία, για να καταλάβει ο κόσμος, ότι η μεγαλύτερη διαφυγή στην θερμοκρασία γίνεται από τα κουφώματα και από τις πόρτες. Έχουμε περίπου γύρω στο 30 με 35% χάνουμε θερμοκρασία από αυτό. Οπότε καταλαβαίνετε, σε συνεργασία με την προηγούμενη μας εκπομπή και με την ενεργειακή αναβάθμιση, πώς δένουν τα πράγματα αυτά. Δηλαδή, αν αναβαθμίσουμε με κουφώματα θερμοδιακοπτόμενα το σπίτι μας, δεν αφήνει να εξισωθεί η εξωτερική θερμοκρασία με την εσωτερική. Και τι εννοώ? Αν έχουμε 20 βαθμούς εμείς μέσα στο δωμάτιό μας και έξω έχει 35, όταν το κούφωμα δεν είναι θερμοδιακοπτόμενο, στο σημείο επαφής της θερμοκρασίας του εσωτερικού μας χώρου με το εξωτερικό γίνεται μία γεφύρωση. Και έρχεται η μεγάλη θερμοκρασία και η σχορή μέσα στο δωμάτιό μας. Με αποτέλεσμα το 25 να γίνει, το 20 να γίνει 25. Να ξεκινήσει η θερμοκρασία μέσα στο δωμάτιο, μέσα στο σπίτι. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Αν υψώσουμε τη θερμοκρασία έστω και κατά ένα βαθμό, ναι, θα έχουμε αύξηση στην κατανάλωση καυσίμου από 5 μέχρι 20%. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί γι' αυτό λέμε για ιδανικές θερμοκρασίες των 20 βαθμών. Πρέπει να κρατάμε το σπίτι μας σε αυτές τις θερμοκρασίες. Και για να ελαττώσουμε επίσης ένα πολύ καλό tip. Για να μην έχουμε απώλειες όταν το σπίτι μας δεν είναι μονωμένο. Ναι. Δεν ξέρω, όσοι έχουν πάει ταξίδια, πιθανόν να έχουμε πάει όλοι μας στην κεντρική Ευρώπη, που βλέπεις κάτι βαριές κουρτίνες, οι οποίες υπάρχουν στα κουφώματα. Το έχω παρατηρήσει στο Βέλγιο προσφάτως. Μπράβο, βαριές κουρτίνες. Ναι. Και λες, μα γιατί είναι τόσο βαριές ή χαλιά? Γίνεται για αυτό το λόγο. Γιατί είναι το μοναδικό σημείο το οποίο μπαίνει μέσα το κρύο. Όταν έχεις τη βαριά κουρτίνα, έρχεται και την εγκλωβίζει εκεί το κρύο. Οπότε λοιπόν δεν υπάρχει εξίσωση θερμοκρασίας. Χαλιά καλά, μοκέτες καλές και βαριές κουρτίνες, και όχι αραχνοήφαντες κουρτίνες, διάφανες, και λες, μα γιατί? Γιατί έτσι? Άρα, αν υπάρχει μία εξίσωση του μέσα με το έξω, όσον αφορά την Κρήτη μιλάμε. Ναι. Ποια θα πρέπει να είναι αυτή η διαφορά, το μέσα-έξω? Η εξίσωση του μέσα με το έξω δεν θα πρέπει. Στην ουσία δεν θα πρέπει να υπάρχει μεγαλύτερη διαφορά από 5 βαθμούς Κελσίου. 5 βαθμούς. Ωραία. Πήρανε και απαντήσεις και τηλεθεατές για αυτή που πρέπει. Λοιπόν, και επίσης άλλο ένα σημείο σημαντικό για να ελαττώσουμε αισθητά και τις απώλειες. Ο καλύτερος τρόπος είναι να επενδύσουμε το δάπεδο με μοκέτα, με μουσαμά ντουμπλαρισμένο, με τσόχα ή με ξύλο. Και μπορούμε πάντως, όπως αναφέρει και ο Πέτρος, συγγνώμη το διαβάζω εγώ. Όχι, καλά κάνεις. Πάντως να έχουμε το ίδιο αποτέλεσμα και με τη χρήση των χαλιών. Έτσι ακριβώς. Ας μην
τζιγκουνευτούμε, αν το σπίτι μας δεν είναι καλά μονωμένο, να βάλουμε ένα καλό χαλί. Το καλό χαλί δεν έχει να κάνει με τη μάρκα του, έχει να κάνει με την ποιότητά του. Μπράβο. Έχει να κάνει με την ποιότητά του. Αυτό έχει... που βλέπεις, θέλω να πω. Ναι, ναι, μπράβο. Εμείς σαν μηχανικοί είμαστε λίγο πιο πρακτικοί. Δηλαδή, μας ενδιαφέρει το αποτέλεσμα. Και το αποτέλεσμα λέει ότι όταν το σπίτι σου, ας πούμε, για παράδειγμα, ζεις σε έναν πρώτο όροφο και από κάτω το σπίτι σου είναι άχτιστο, έχεις πιλωτή, είναι το νούμερο ένα σημείο διαφυγής θερμότητας το πάτωμα το οποίο πατάς εσύ. Και επειδή μονώνεται πάρα πολύ δύσκολα η πιλωτή από κάτω, είναι κοινόχρηστος χώρος, είναι πολύ δύσκολο, ένα πάρα πολύ καλό χαλί και όχι μοκέτα, μάλιστα, γιατί η μοκέτα πλέον οι αλλεργιολόγοι την έχουν πετάξει έξω. Σωστό. Γιατί έχουμε μεγάλη συγκέντρωση σκόνης εκεί. Θέλω να τρέξουμε τη συζήτηση, έχουμε 2 λεπτά, ελπίζω να προλάβουμε, να γιατί έχουμε τρέξουμε. Ένα πολύ σημαντικό. Έχουμε κομμάτι, να πούμε για τα μωρά. Ναι, το οποίο τι με ρωτάνε πάρα πολύ. Όταν βρίσκονται μέσα στο σπίτι. Λοιπόν, τα νεογέννητα, οι μελέτες δείχνουν ότι πρέπει η θερμοκρασία να διατηρείται 26 με 28 και υγρασία από 40 έως 60%. Είναι εγκληματικό να είναι από εκεί και πάνω. Αν η θερμοκρασία είναι από εκεί και πάνω, τα μωρά πρέπει να είναι γυμνά. Πρέπει να είναι γυμνά. Η Ελληνίδα μάνα λοιπόν θα πάθει ένα σοκ τώρα. Γιατί κυκριτικά. Το χειμώνα λοιπόν, η θερμοκρασία στο δωμάτιο ενός νεογέννητου μωρού πρέπει να είναι από 22 μέχρι 25 αυστηρά. Αυστηρά, γιατί μετά και στα νήπια. Σε μεγαλύτερα μωρά και στα νήπια, 20 με 22. Δεν κρυώνουν τα παιδιά. Δεν κρυώνουν τα παιδιά. Αν είναι από 26 μέχρι 30, πρέπει να είναι ελαφρότατα ντυμένα το χειμώνα. Έχουμε συγκέντρωση μικροβίων, έχουμε παθογόνους μικροοργανισμούς. Πρέπει να αναπνέουν καθαρό αέρα τα παιδιά. Αποφεύγουμε μέσα στα δωμάτια να έχουμε χαλιά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν to the point, αυστηρός και με όσα είπαμε. Και χαίρομαι πάρα πολύ γιατί κάθε Δευτέρα δίνουμε πολύ πολύ χρηστικές πληροφορίες σε όλους τους τηλεθεατές, σε όλους αυτούς που μας παρακολουθούν, που έχουν να κάνουν πληροφορίες βεβαίως με την καθημερινότητά μας και να καλυτερέψουμε λίγο και την ζωή μας και βεβαίως τα οικονομικά μας. Μας δίνεις πολλές συμβουλές κάθε Δευτέρα, 6:30, Πέτρος Χατζησταύρος, πολιτικός μηχανικός, εδώ μόνο στην εκπομπή Κρήτη σήμερα. Πάμε στη δεύτερη διακοπή για διαφημίσεις και επιστρέφουμε.